ό,τι μπορείς να πετύχεις με ένα χαμόγελο, με ένα χάδι, με μια αγκαλιά. Δεν μπορείς να το πετύχεις με όλα τα κηρύγματα του κόσμου. Πάμε ρε να αγκαλιάσουμε τα παιδιά μας. Πάμε να αγκαλιάσουμε τα παιδιά μας. Πάμε να τα αγκαλιάσουμε και θα δείτε τι θα γίνει. Σεισμός θα γίνει αν τους δείξουμε το Θεό που αγκαλιάζει, που χαίρεται για τον καθένα, που θέλει, λέει, πάντα σ' ανθρώπους σωθήνε. Τι ωραία φράση αυτή. Ο Θεός θέλει πάντα σ' ανθρώπους σωθήνε, και την ίδια στιγμή ακριβώς δίπλα ποια φράση μπαίνει? Ως της θέλει. Η ελευθερία